Γεια σας, είμαι ο Ανδρέας από την εταιρεία Προστασία Security και σήμερα θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα ολοκληρωμένο ασύρματο σύστημα συναγερμού, τον συναγερμό Chuango και το μοντέλο G5. Το μοντέλο G5 λοιπόν είναι έτοιμο για χρήση και περιλαμβάνει μέσα στη συσκευασία ένα ασύρματο ραντάρ, μια κεντρική μονάδα, δύο ασύρματες παγίδες, δύο μπουτονάκια για όπληση, αφόπληση είτε πανικό και δύο RFID. Ας ανοίξουμε λοιπόν το κουτί, το οποίο βέβαια το έχουμε ξαναανοίξει, και να δούμε τι συμπεριλαμβάνει μέσα. Το κουτί λοιπόν μέσα περιλαμβάνει το manual, το οποίο από όσο το έχουμε διαβάσει και το έχουμε δει, το έχουμε λειτουργήσει στο σύστημα, είναι αρκετά εύκολο και στη χρήση ο συναγερμός αλλά και στο προγραμματισμό άμα χρειάζεται κάτι καινούριο ή να προγραμματίσετε κάτι καινούριο. Την κεντρική μονάδα, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία στο σχεδιασμό της, είναι touch, είναι πάρα πολύ λεπτή, τοποθετείται απευθείας στο τοίχο, μέσα από πίσω ανοίγει το καπάκι και μπαίνουν οι μπαταρίες και η ασύρματη καρτούλα, δηλαδή η κάρτα SIM, με την οποία σας ενημερώνει συναγερμός σε τυχόν συμβάντα ή οτιδήποτε χρειαστείτε. Εδώ μπαίνουν οι μπαταρίες, η κάρτα SIM και το τροφοδοτικό. Επίσης μπορούμε να συνδέσουμε μια ασύρματη σιρήνα στο συναγερμό, η οποία δεν συμπεριλαμβάνει στο κουτί αλλά μπορεί να προμηθευτεί, και είτε μπορούμε να συνδέσουμε μια ενσύρματη σιρήνα. Κλείνουμε το κουτί. Είναι ο κεντρικός πίνακας του συναγερμού. Και στη συνέχεια ανοίγουμε. Θα είναι λίγο βέβαια διαφορετικά συσκευασμένα, απλώς όπως είπα και στην αρχή, ότι εμείς ήδη είχαμε ανοίξει το κουτί για να δοκιμάσουμε το συναγερμό αυτό και να ξέρουμε πώς λειτουργεί και αν είναι αξιόπιστος. Πέρασε όλα τα τεστ που κάναμε στην εταιρεία μας, μας άρεσε πάρα πολύ και ο σχεδιασμός, ειδικά ο σχεδιασμός του συγκεκριμένου συστήματος, και βεβαίως λειτουργεί άψογα και πέρασε όλες τις δοκιμές. Αυτό εδώ είναι το ασύρματο ραντάρ του συγκεκριμένου συναγερμού, το οποίο διαθέτει και βάση, ώστε να μπορείτε να το ρυθμίσετε στη γωνία που θέλετε ή οτιδήποτε χρειαστεί. Μέσα συμπεριλαμβάνονται και οι μπαταρίες, όπως στο ραντάρ, στο κεντρικό πίνακα και στις ασύρματες παγίδες και στα μπουτονάκια. Είναι όλες οι μπαταρίες μέσα στο κουτί του. Αυτό λοιπόν είναι το ασύρματο ραντάρ. Αυτά εδώ είναι τα μπουτονάκια, τα οποία έχουν φοβερό design και είναι πάρα πολύ ωραία στο πάτημα και στην αίσθηση. Υπάρχει ειδικό λουράκι για τα μπρελόκ των κλειδιών σας. Πατάμε, όπληση, αφόπληση, πανικός ή ό,τι άλλο χρειαστείτε, και νυχτερινή όπληση βεβαίως. Τα μπουτονάκια. Αυτό εδώ είναι το RFID. Είναι πάρα πολύ βολικό, ειδικά για μεγάλες ηλικίες. Το δέχεται στα κλειδιά σας, οπλίζει το συναγερμό την ώρα που έρχεστε μέσα στο σπίτι. Δεν χρειάζεται να βάζετε κωδικούς, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Απλά περνάτε στο συναγερμό, ακουμπάτε δηλαδή το RFID στο συναγερμό, στο κεντρικό πίνακα, και αμέσως αφοπλίζει. Λοιπόν, οπότε έχουμε τις δύο μπαταρίες του συναγερμού. Θα τις τοποθετήσουμε σε λίγο για να δείτε τη λειτουργία του συναγερμού. Το τροφοδοτικό του κεντρικού πίνακα. Το βάλουμε και αυτό στην άκρη. Η βάση του ραντάρ που έλεγα. Άλλο ένα μπουτονάκι. Δεύτερο RFID. Και δύο παγίδες. Βεβαίως υπάρχει μια ειδική ταινία διπλής όψεως 3 για να μπορείτε να κολλήσετε τις παγίδες εκεί που χρειάζεται, στις πόρτες ή τα παράθυρα. Βίδες σε τοποθέτηση. Βάση για το κεντρικό πίνακα. Μπορείτε να βιδώσετε τη βάση πάνω στο τοίχο και να κουμπώσετε πάνω το κεντρικό πίνακα. Εδώ είναι η παγίδα, είναι πάρα πολύ ωραία, πολύ μικρή, διαθέτει την μπαταρία της μέσα. Αυτή τη στιγμή δεν την έχουμε βγάλει ακόμα, πρέπει να βγάλουμε το ειδικό αυτό εδώ, να το τραβήξουμε ώστε να λειτουργήσει η παγίδα.
είναι η παγίδα, το ένα μέρος μπαίνει στο κινούμενο, στο άνοιγμα του το φύλλο και το άλλο μπαίνει στο σταθερό μέρος του παραθύρου. Και μόλις ανοίξει χτυπάει ο συναγερμός. 1 και 2. Όπως βλέπω εδώ υπάρχει και ένα quick guide το οποίο έχει παραπάνω πληροφορίες μέσα. Σας δείχνει πάρα πολύ ωραία σε σχηματάκια και φωτογραφίες πώς να κάνετε τις ενώσεις και πώς τοποθετούνται και οι παγίδες, θα το πάω πιο κοντά στη κάμερα, το δείτε καλύτερα, σε τι ύψος τοποθετείται το ραντάρ και η παγίδα και ο πίνακας. Είναι πάρα πολύ ωραίο, εύκολο σύστημα, έτοιμο, δηλαδή έρχεται το συγκεκριμένο πακέτο, έρχεται προγραμματισμένο, δεν χρειάζεται να κάνετε απολύτως τίποτα. Και σας δείχνει επίσης και πώς λειτουργεί το RFID. Λοιπόν, πάμε το μάλινο στην άκρη. Βγάζουμε τα κουτιά. Ας κάνουμε μία δοκιμή στο σύστημα. Όπως σας έδειξα και πριν, ανοίγουμε το καπάκι από πίσω. Τοποθετούμε τις μπαταρίες με λίγο προσοχή ώστε να τοποθετηθούν σωστά. Και υπάρχει ένα ειδικό κουμπάκι on-off. Το πάμε στο on και το σύστημά μας είναι έτοιμο. Ας βάλουμε και το τροφοδοτικό, το οποίο μπαίνει από πίσω, στο πίσω μέρος του κεντρικού πίνακα και βεβαίως αυτή τη στιγμή δυστυχώς δεν έχουμε πρόχειρη καρτούλα να δοκιμάσουμε, αλλά αυτό είναι κάτι που δεν θα μας εμποδίσει στην παρουσίαση. Αυτό λοιπόν είναι ακριβώς ο G5, αυτός εδώ είναι ο G5 πίνακας ασύρματος, το ραντάρ και οι παγίδες του. Ας κάνουμε μια δοκιμή όπληση-αφόπληση. Πατάμε την όπληση και ο πίνακας αμέσως οπλίζει. Πατάμε την αφόπληση και ο πίνακας αφοπλίζει. Είτε με το μπουτονάκι είτε με το κωδικό μας. Υπάρχει βεβαίως και η νυχτερινή όπληση. Πατάμε και ο πίνακας πάει στην νυχτερινή όπληση. Αφόπληση. Και βεβαίως υπάρχει και ο πανικός. Πατάμε στο μπουτονάκι το SOS και αφόπληση. Ας κάνουμε μια δοκιμή με το RFID. Το RFID όπως βλέπετε δεν οπλίζει, αλλά αν οπλίσουμε το πίνακά μας, δεν πάτησα σωστά, το πατάω λίγο καλύτερα, ο πίνακάς μας είναι οπλισμένος, το σύστημα μας είναι οπλισμένο, ερχόμαστε μέσα στο σπίτι, αν δεν έχουμε μαζί μας το μπουτονάκι αλλά έχουμε το RFID, πάνω στα κλειδιά μας είναι κάτι πάρα πολύ μικρό, πολύ ωραίο στο σχήμα του, όπως το βλέπετε. Απλώς ερχόμαστε στην είσοδο, μας δίνει κάποιο χρονικό περιθώριο ως να γερμώσει ώστε να τον αφοπλίσουμε, είτε βάζουμε το κωδικό μας και πατάμε αφόπληση, αφόπλησε, είτε, ας το ξαναοπλίσω μία, είτε απλά ακουμπάμε στο σύστημα το RFID και το σύστημα αμέσως αφοπλίσει. Πάρα πολύ βολικός συναγερμός, πολύ γρήγορη τοποθέτηση, υπάρχουν πάρα πολλά εξαρτήματα που μπορείτε να βάλετε σε αυτό το συναγερμό, επίσης υπάρχουν και στο κουτί να σας τα δείξω. Μπορείτε να βάλετε επιπλέον ραντάρ, επιπλέον παγίδες, υπάρχει ειδικός αισθητήρας για πλημμύρα, υπάρχει για φωτιά, επιπλέον πληκτρολόγιο, ασύρματο πληκτρολόγιο τελείως, δεν χρειάζεται τίποτα, μπορείτε να το βάλετε σε ένα δεύτερο όροφο, κάπου που να μην φτάνετε ή μπορεί να θέλετε να μην έχετε και τα δύο πληκτρολόγια μαζί. Υπάρχουν ειδικά μπουτονάκια για πανικό, εσωτερική σιρήνα, εξωτερική σιρήνα και διάφορα άλλα. Αυτή ήταν μια μικρή παρουσίαση του πίνακα Tswango G5 από τον Ανδρέα και την προστασία Security. Για οποιαδήποτε πληροφορία καλέστε μας και θα είμαστε στη διάθεσή σας και ευχαρίστω να εξυπηρετήσουμε και για παραπάνω πληροφορίες.